Βλέπουμε εδώ πέρα ότι ο Καφετούλης πάλι κάπως απέδρασε. Αυτόν δεν μπορείς να τον περιορίσεις με τίποτα. Και ήρθε και ένας επισκέπτης. Ποιος άλλωστε, ο καθηγητικός. Βλέπουμε τα σκυλιά που τώρα είναι ενσαδωμένα γιατί έξω έχει κίνηση και περνάνε αμάξια τα οποία κυνηγάνε συνήθως. Και ο Καφετούλης αποφασίζει να αράξει εκεί πέρα. Κοιτάξτε πόσο ο Κοτομπουκίτσας κάνει την ανάγκη του. Και τώρα είναι πανέξυπνο το γατί γιατί το σκεπάζει. Και μετά μυρίζει και όσο μυρίζει σκεπάζει κι άλλο. Και εκεί που νόμιζα ότι τελείωσε, πάει και κάνει μια δεύτερη τρύπα. Αν αηδιάζεις, κλείσει το βίντεο, θα κάνω zoom εκεί πέρα. Και ξεκινάει, κοιτάξτε πόσο βγάζει. Μάλλον τα ταΐζω υπερβολικά πολύ. Τεινάζεται τώρα να βγάλει και τα τελευταία. Εντάξει, είναι πάρα πολύ αστείος. Και ήρθε η ώρα να σκεπάσει και αυτά. Εσείς μου λέτε ότι θα τα κάνει πάνω στο λαχανόκηπο, αλλά ρε παιδιά, εδώ πέρα κάθονται οι γάτες. Δεν πάνε στο λαχανόκηπο τώρα να ψάχνουν χώμα. Κοιτάξτε πάντως με τι μανία τα θάβει τώρα. Και είναι έτοιμος ο κύριος και σηκώνεται και φεύγει. Κοιτάξτε όμως ο καθηγητικός δεν σηκώνεται από το πόδι μου. Κοιτάξτε πώς με έχει λερώσει με τρίχες. Και ό,τι βρωμιά είχε πάνω του. Γι' αυτό δεν τον βάζουμε στο σπίτι. Βγάζει πάρα πολλές τρίχες. Κύριος τώρα Κουτουμπουκίτσας έχει φάει, έχει πιει, έχει ξελαφρώσει και χτυπάει για μια σφαλιάρα στον καθηγητικό. Ο Κουτουμπουκίτσας είναι το μοναδικό γατί που του αφήνουν να χτυπάει τον καθηγητικό. Πάμε τώρα λίγο να παίξουμε μαζί του. Αν και δεν θέλει γιατί πάει να με γρατσουνίσει. Όμως όταν αυτός πάει να με γρατσουνίσει, εγώ θέλω να τον πειράξω περισσότερο. Όμως τώρα σηκώνεται και πάει λίγο πιο δίπλα. Πάω εγώ να τον ξαναχαϊδέψω και δυσανασχετεί. Κοιτάξτε πώς κάνει, είναι σαν να πας ένα πεντάχρονο να το χτυπάς στο κεφάλι και να θυμώνει. Κοιτάξτε πόσο όμορφα κάθεται όμως αυτός. Άρε Κοτομπουκίτσα, θα σε κάνω για σένα σαν τον καθηγητικό να ξέρεις. Γράψτε μου στα σχόλια, πιστεύετε ότι τα ζώα έχουν και αυτά χαρακτήρες ή είναι όπως τα μάθεις. Επιστρέφω λοιπόν στον Κοτομπουκίτσα και προσπαθεί να μου πιάσει το χέρι. Εγώ ήξερα ότι οι γάτες έχουν πολύ καλά αντανακλαστικά, αλλά δεν μπορεί να με πιάσει. Για να δούμε. Ή απλά επειδή τον ταΐζω δεν θέλει να μου επιτεθεί. Και ας πουλά ησύχασε και πήγε κάτι σε πάλι στο σημείο της.